Λοιπόν, παιδιά, καλημέρα. Πάμε για κούρεμα. Να φρεσκαριστούμε λίγο γιατί έχω γίνει σαν ναυαγός. Έχουμε εδώ μισό λίτρο νερό, 1 λίτρο. Έχω το μισό το ήπια σκέτο να το ευχαριστηθώ. Μισό λίτρο νερό με 5 γραμμάρια κρεατίνη, 10 γραμμάρια γλουταμίνη, μισό λεμόνι και 20 ml μιλίτη. 4.000 βήματα. Μετά το πρωινό μας, θα ανοίξουμε σε λίγο να δείξουμε και το πρωινό μας. Φύγαμε. Επειδή παράλειψα κάποια πράγματα να αναφέρω, είμαστε στην Νίκαια. Ήρθαμε να κουρευτώ, να πάρω κάποια συμπληρώματα από το κατάστημα που συνεργάζομαι σε κάποια μορφή χορηγίας με τον εκπτωτικό μου κωδικό 15% έκπτωση, Σαρίς, Υγεία Fit, θα το βάλω πάνω κάπου εδώ στο πλαίσιο. Να μπείτε να κάνετε τις αγορές σας, τα καλύτερα συμπληρώματα, πολύ προσιτές τιμές, έχουν ήδη εκπτώσεις που υπάρχουν, που υφίστανται σε κάποια προϊόντα. Βάζεις και τον κωδικό μου και παίρνεις έξτρα 15%. Τώρα πάμε σπίτι να συγυρίσουμε λίγο, να τακτοποιήσουμε, να βάλουμε πλυντήρια, να ετοιμάσουμε τα γεύματά μας. Θα ανοίξω εκεί να δείτε και τα υπόλοιπα γεύματα και θα δείξουμε ένα πολύ σκληρό πυρηνικό leg day απόψε σήμερα, δεν ξέρω. Εντάξει. Μόλις κουρευτήκαμε. Πώς θα φάω χωρίς πυρούνι? Βάση περιπτώσει, έχουμε, είναι πιο ωραίο από ό,τι φαίνεται, 50 γραμμάρια δρόμοι, 15 γραμμάρια ριζάλευρο που μετέφερα από επόμενο γεύμα, έτσι για την πουτανιά, για τη γεύση, να έχει λίγο, είναι golden syrup, είναι syrup. Είναι τρομερή γεύση, πρωτεΐνη 40 γραμμάρια, την μπανάνα την έβαλα μέσα, και φυστικό βούτυρο 10 γραμμάρια, από τα 20 έπεσε στα 10, μειώθηκαν οι θερμίδες, περίμενα να αυξηθεί το φαΐ μου, να μπούμε push face, κουτσι λυπήσουμε, αλλά έπεσε κι άλλο να στεγνώσουμε λίγο ακόμα πρωτού μπούμε στο push face. Καλή μας όρεξη. Δεν ανέφερα και τα συμπληρώματά μας, έχουμε ωμέγα 3, 2 καψουλές της Lamberts, βιταμίνη C, πολυβιταμίνη της Now Foods, βιταμίνη B12, βιταμίνη D3K2 και εδώ έχω εδώ. Έχω γλυκοσαμίνη και MSM για αρθρώσεις. Αυτά. Αν ξέχασα κάτι θα το αναφέρω στο text. Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά. Δεν έχω πάρει ακόμα μικρόφωνο. Είπαμε ήταν ενστικτόδηση αφού μας ξεκινήσω το YouTube. Είναι στο πλάνα μου να προμηθευτώ άμεσα. Έχουμε leg day. Δυστυχώς δεν έχω βοηθό σήμερα, δηλαδή είχε κάποιες υποχρεώσεις. Μπαίνουμε ζέσταμα και ξεκινάμε. Τώρα το voiceover γίνεται, όπως καταλαβαίνετε, ετεροχρονισμένα. Είμαι λίγο μπουκωμένος. Δεν είναι optimal για να γίνει, αλλά δεν είχα άλλη υπομονή. Ήθελα να ανεβάσω το βιντεάκι γιατί μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το leg session. Ήταν, αν όχι το καλύτερο leg session της ζωής μου, μέσα στο top 5 σίγουρα, στο top 3 θα έλεγα. Πιστεύω ήταν το καλύτερο. Anyway, ξεκινήσαμε με γάμπες, όπως βλέπετε. Τρομερό μηχάνημα της Hoist, δεν μου γέμιζε το μάτι στην αρχή. Έχω κόψει αρκετά, πάνω από το μισό κλιπ, και από τα 3 σετ έχω κόψει πάνω από το μισό σετ, γιατί παρεμβάλλονταν άτομα κλπ. Και για να μην πλατιάζουμε τώρα με τις γάμπες, γιατί το ωραίο action είναι αργότερα στο session, στα hack squat, στο pendulum και στα bread and butter movements που λένε και στο χωριό μου. Ναι, αλλά 2 λογάκια γι' αυτό. Το μηχάνημα ήταν φανταστικό. Όπως βλέπετε κινείται λίγο μαζί σου. Είναι σαν Luna Park. Παιδιά, σήμερα είμαι solo. Έχουμε κάνει γάμπες. Τώρα παίρνουμε μυριάδ κεφάλα, κυρίως κεφάλους για την ακρίβεια, η σωστή ορολογία. Εν πάση περιπτώσει η εισαγωγή ήταν λίγο πιο μικρή, πήγαμε κατευθείαν στο ψητό.
Έχουμε leg curl καθιστό. Θα κάνω ένα set ξαπλωτό, πολύ μακριά από αποτυχία. Ίσα ίσα επειδή δίνει έμφαση στο short end, το ξαπλωτό να νιώσω καλά τη σύσπαση, να πάει λίγο αίμα ίσα ίσα για να μπούμε στα λειτουργικά μας set στο καθιστό. Και επειδή είναι το NewTek αυτό το ξαπλωτό, είναι απίστευτο. Ήθελα να κάνω ένα set έτσι, ξέρω ότι θα μου στείλει πολύ αίμα. Δεν θα τα έχω και στη Ρόδο αυτά τα μηχανήματα, οπότε είμαι για ακόμα 4 μέρες εδώ να τα εκμεταλλευτώ όσο μπορώ, γιατί είναι απίστευτα, δεν υπάρχουν ασυναγώνιστα NewTek, ειδικά Atlantis και Prime, top. Θα πει κάποιος τώρα ότι είναι full amateur, full ερασιτεχνικός ο τρόπος που ξεκινάω και αυτά. Ναι, έχετε δίκιο, αλλά είχα το μυαλό μου από τη στιγμή που ξύπνησα, είχα πάρει απόφαση χωρίς να το διαπραγματευτώ με τον εαυτό μου ότι αυτό θα είναι το καλύτερο leg day της ζωής μου, ό,τι και αν γίνει. Και από το πρώτο μέχρι το τελευταίο νανοσεκόντ πριν πατήσω στο γυμναστήριο έκανα visualize αυτό. Οπότε δεν μπορούσα να σπαταλήσω ενέργεια τώρα και να καταβάλω τώρα προσπάθεια για να φτιάξω thought process για το πώς θα ξεκινήσω να μιλάω στην εισαγωγή της προπόνησης κλπ. Θα έρθει με τον καιρό αυτό, δεν αγχώνομαι γι' αυτό. Το βασικό μου μέλημα είναι να δώσω raw και transparent και full όπως είναι τέλος πάντων ομή την προπόνηση, χωρίς έξτρα, χωρίς σάλτσες, χωρίς το ένα, χωρίς το άλλο, τη δική μου εκδοχή, την εκδοχή του Mike όταν προπονείται, χωρίς να σπαταλάω τόση ενέργεια και σκέψη στα υπόλοιπα. Θα βελτιωθούν, θα αναβαθμιστούν για αυτά στην πορεία, αλλά είναι αρχή, οπότε ναι. Τώρα, τα leg curl δυστυχώς, όπως θα πω και λίγο μετά στα in-between sets talk που έκανα, δεν πήγαν τόσο καλά από την άποψη ότι δεν έφτιαξα σωστά τις ρυθμίσεις στο κάθισμα. Είναι λίγο pain in the ass η αλήθεια να το βρεις σε όλα τα καθιστά leg curl. Σε αυτό όχι και τόσο που είναι είναι τρομερό, μην λέω βλακίες. Της Hammer ήταν πολύ καλό. Υπάρχουν και καλύτερα στο εμπόριο σίγουρα. Αυτό ως τώρα είναι το κορυφαίο ωστόσο που έχω κάνει leg curl. Και η πρώτη προπόνηση βέβαια είχε πάει πιο καλά μια εβδομάδα πριν, μόνο στο leg curl όμως. Σε όλες τις άλλες ασκήσεις που κάναμε σε αυτό το session ήμασταν δραματικά καλύτεροι και ανώτεροι σε όλες τις εκφάνσεις του, συγκριτικά πάντα με το προηγούμενο. Ήταν εν μέρη και το γεγονός ότι στο πρώτο session ήθελα χρόνο και δαπάνησα πολλή ενέργεια να μάθω τα μηχανήματα, γιατί ήταν κάτι πρωτόγνωρο για μένα όλα αυτά τα prime, τα top μηχανήματα που υπάρχουν, και ήθελα όντως να τα δω, να τα νιώσω. Ξόδεψα πολύ χρόνο στο να κάνω εκτεταμένα warm-up, να δω το feeling, να δω τη σύσπαση. Οπότε στο δεύτερο είχα μια πιο ξεκαθαρή εικόνα στο δεύτερο session, και ήταν και πρωτίστως ότι από το πρωί που ξύπνησα, αυτό που είπα και πριν, ότι ξύπνησα με αυτό το στόχο και έπρεπε να γίνει, και ήμουνα πάρα πολύ hyped up για αυτή την προπόνηση. Ήξερα ότι είναι το τελευταίο μου leg day στην Αθήνα στο Ultraflex, ότι θα γυρίσω Ρόδο και δεν θα έχω την πολυτέλεια να προπονούμε σε τέτοιες μηχανές. Δυστυχώς ξυπνούσα και στα 2 set μετά τις 5-6. Δεν είναι ότι ξυπνούσα μετά τις 5-6 επαναλήψεις, απλά ήθελε το backseat ένα κλικ πιο μπροστά και δεν είχα καλό bracing. Σε συνδυασμό με το ότι είχα την κύλη και ο νευρομυϊκός μου συντονισμός είναι off, ήταν λίγο όχι στο 100% τα set. Ωστόσο, οι τελευταίες επαναλήψεις, τα effective reps, ήταν σε καλό σημείο. Τώρα έχουμε leg extension. Έχω 4 set. Θα κάνω 2 τώρα, να κρατήσω λίγη ενέργεια για τα squat patterns μου. Και θα κάνω άλλα 2 μετά στο NewTek.
Τα έχω κάνει και τα δύο και μου αρέσουν και τα δύο εξίσου καλά. Οπότε για να πάρουμε το ερέθισμα και από τα δύο, πάμε 2 και 2. Παρά το ότι δεν ήταν τόσο σωστό το setup, το σωστό ήταν 90%, δεν ήταν 100%. Το stimulus, το γεμάτος του έχω, όχι ότι είναι ο μόνος δείκτης για να αξιολογήσεις. Είναι απίστευτο, κοντεύει να μου κοπεί ο δικέφαλος, δεν υπάρχει το feeling στο συγκεκριμένο seated leg curl, είναι μακράν το καλύτερο που έχω κάνει. Πάμε τώρα για extension όπως είπαμε. Γενικά είμαι σε φάση που δεν πρέπει, γιατί ήμουν ημιθανής πριν λίγο καιρό. Δεν θα ξανακάνω σε τέτοια μηχανή. Κάπου εδώ να τονίσω ότι συνειδητά έχω επιλέξει να τοποθετήσω στο βίντεο τις ασκήσεις με χρονολογική σειρά. Θα μπορούσα κάλλιστα να αποφασίσω να βάλω πρώτα τα hack squat, το pendulum, το ποζάρισμα από άποψη content creator τώρα, και τι θα ήταν πιο ελκυστικό στο θεατή για να μείνει να παρακολουθήσει το βίντεο. Αυτό θα ήταν το πιο ορθό θεωρώ, αλλά θέλω να μπει με σειρά όλο το session, οι ασκήσεις, μετά το ποζάρισμα και το check-in για τον coach που θα δείτε στη συνέχεια, νηστικός την επόμενη μέρα, και μετά από ένα off-plan meal, και μετά από upper session, μια μισή μέρα μετά, νομίζω ήταν 2 μέρες μετά, ένα ποζάρισμα που έδειχνα και πολύ πολύ καλύτερα. Εντάξει, μετά τα πόδια δεν είναι και ότι πιο σόφρον τώρα να κάνεις ποζάρισμα σε θεωρητικό πάντα επίπεδο. Έχει άλλη ρε, η δεξιά μεριά που είχα την ισχυαλγιά δεν είναι δεξιά. Εμείς φλεξάρουμε άπερ, γιατί είμαστε αυτή συμβατικοί. Εδώ προσπαθώ να κάνω lock-in πριν το set μου. Γενικά πάντα σχεδόν στο δεύτερο set έχω βρει λίγο το movement pattern, έχω πορωθεί λίγο, να το πω εισαγωγικά, και βγαίνει σχετικά καλύτερα. Όχι πάντα, για να μην είμαι απόλυτος, αλλά είναι και λογικό εν μέρει να συμβαίνει αυτό. Πέρα από το ότι έχεις βρει το movement pattern, έχει αιματωθεί καλά η περιοχή, βελτιώνεται το bracing μέσα στο session, και αντιμετώπιζα θέματα με το bracing μετά τον τραυματισμό μου και ακόμα αντιμετωπίζω, αλλά πάλι βελτιώνεται διαρκώς και αυτή η παράμετρος. Υπάρχουν ακόμα τρελά περιθώρια βελτίωσης και το δουλεύουμε. Μου άφησε δηλαδή κουσούρια ειδικά στα πρώιμα στάδια της αποκατάστασης. Η κατάσταση ήταν άστο. Anyway, αυτό το set πήγε πολύ καλύτερα. Με βοήθησε και ο Κυριάκος, ένα παιδί τρομερός, natural, πολύ πολύ καλός, που γνώρισα εκεί, και αξιόλογο παιδί, το συμπάθησα αρκετά. Μετά είχαμε και οι 2 hack squat, θα δείτε στη συνέχεια κάναμε μαζί και τα hack. Με βοήθησε αρκετά η παρουσία του και η παρότρινσή του γενικά. Εδώ είναι ένα set ζέσταμα, το τελευταίο set ζέσταμα πριν μπω στα hack. Είναι ό,τι πιο smooth έχω δοκιμάσει, απίστευτο hack της Atlantis. Τα πρώτα 2 session έκανα hack στο Jim Leco, που θεωρούν αρκετοί ότι είναι καλύτερο, τους βολεύει καλύτερα. Εμένα αυτό σηκώνεται λίγο και η πλάτη. Το έκανα ένα κλικ μπροστά και ήταν πολύ πιο καλά και στην μέση μου, αναφορικά και με το θέμα που αντιμετώπιζα, με όλη την πύλη, την ισχυαλγία. Τώρα θα δείτε το top set, σας αφήνω να το απολαύσετε.
Μαλάκα τι μου λέει, είναι το πιο smooth hack που υπάρχει. Εδώ έχουμε και ritual και ιεροτελεστίες για φλωριές, όπως λένε μερικοί. Τελευταία έχει πέσει στην αντίληψή μου ότι πρέπει να σηκώνεις μόνο μπάρες, αλτήρες και κορμούς δέντρων. Με συγχωρείτε, για να θεωρείσαι σκληροπυρηνικός. Από κάτι άτομα που είναι μες στο νερό και μες στο λίπος. Τέλος πάντων, τι να πεις, όσα δεν φτάνει άλλη που τα κάνει κρεμαστάρι. Εντάξει, μπορώ να πω ότι σε αυτό το σετ βγήκαν 2-3 επαναλήψεις από το πουθενά. Νομίζω ήταν ακόμα καλύτερο από το προηγούμενο, πραγματικά. Εδώ θα πάρω λίγο χρόνο να νιώσω λίγο περηφάνεια για τον εαυτό μου και pride για το γεγονός ότι πριν 1,5 μήνα όλο αυτό που πέρασα με έκανε να σκεφτώ να παρατήσω το κυνηγάω δίχως αύριο πια. Ναι, πρέπει να παίρνουμε λίγο χρόνο και που να κάνουμε μια ανασκόπηση και να το χρησιμοποιήσουμε το σπάσιμο fuel για το πολύ συνέχεια. Πολύ σημαντικό. Δυστυχώς δεν είχα μικρόφωνο, τώρα έχω προμηθευτεί. Το επόμενο βίντεο θα γίνει με μικρόφωνο, τόσο ώστε να μην έχουμε και τους ήχους στο background να χαλάνε σε εισαγωγικά το βίντεο και την παρακολούθηση. Εδώ πήγαμε να δοκιμάσουμε την Nitram, την πρέσα. Λέω και στο τέλος του βίντεο ότι δεν πήγε καθόλου καλά, δεν είχα καλό bracing. Τα pads στους ώμους το αμέσως επόμενο να τα βάλεις ήταν πολύ ψηλά, δεν είχα κόντρα καθόλου. Τώρα είχα πάρα πολύ κόντρα, με πίεζε παραπάνω από όσο θα έπρεπε εδώ. Δεν έφτανα τα χερούλια, δεν το βρήκα καθόλου στο στήσιμο, στο setup. Είχα κάνει την Arsenal στο προηγούμενο session, με βόλεψε αρκετά καλύτερα, ήθελα να τη δοκιμάσω και την Nitram. Αλλά ναι, δεν βγήκε όπως βλέπετε. Και εδώ μπαίνουμε με Pendulum, Atlantis, πρώτο set, με spot τον ένα και μοναδικό Ashraf, ο οποίος, παιδιά, πραγματικά είναι διπλάσιος από κοντά, όσο εξωφρενικό και αν ακούγεται αυτό. Εδώ είναι το back of set στο Pendulum. Κανονικά έχω ένα set, πρόσθεσα άλλο ένα, δεδομένου ότι, όπως προανέφερα, δεν έχουμε τέτοια μηχανήματα. Δεν έχω την ευκαιρία να προπονούμε στα καλύτερα μηχανήματα που υπάρχουν στον τόπο μου.
Είπα να το εκμεταλλευτώ. Αυξήθηκαν λίγο οι απαιτήσεις στο recovery, στην αναρρώση και το νιώσα μετά. Ήμουν όλη μέρα, όλο το υπόλοιπο απόγευμα με κράμπες. Στο μετρό υπέφερα, πραγματικά δεινοπάθησα για να γυρίσω σπίτι. Δεινοπάθησα. Τρυπούσαν πραγματικά, η τετρακεφαλή μου δεν μπορούσα να περπατήσω μέχρι το βράδυ, μέχρι τις 12.30 ώρα το βράδυ. Δεν μπορούσα να σταθώ στα πόδια μου, αλλά άξιζε τον κόπο, ήταν worth it, και με το παραπάνω. Αυτό το set βλέπετε, ήμουν gassed out, αυτή η επανάληψη που έχασα εδώ υπό άλλες συνθήκες θα έβγαινε, αλλά εντάξει, έπεσα μαχόμενος, το πάλεψα. Και κάπου εδώ γίνεται ολοφάνερο πόσο ήθελα να βγει η τελευταία επανάληψη γαμημένη. Στο αρχικό μου πλάνο είχα να κάνω τα 2 τελευταία set στις Newtek, αλλά όχι στο plate loaded που το φορτώνεις έτσι με πλάκες, στο pin loaded που έχει το stack και βάζεις απλά τα κιλά, επιλέγεις, αλλά ήθελα να το δοκιμάσω και αυτό και το είχα υποτιμήσει, ήταν καλύτερο από ό,τι νόμιζα, δεν ήταν κακό, εντάξει. Αδιαφυσβήτητα το Prime ήταν το καλύτερο, μετά το Newtek το pin loaded, και αυτό ήταν τρίτο στη σειρά, αλλά οκ. Σε οποιοδήποτε άλλο γυμναστήριο θα ήταν υπερπολιτέλεια να έχεις κάτι τέτοιο στο πλωστάσιο σου. Όπως βλέπετε με πόρωσε εδώ το φιλαράκι που πάλι γνώρισα και μου βάλε και πολλά ακόμα κιλά στο άλλο set, ενώ σε αυτό το set βγήκαν πολύ δύσκολα οι στοχευμένες επαναλήψεις. Προσθέσαμε φορτίο και βγήκε και αποδείχθηκε περίτρανα ακόμα μια φορά ότι όλα είναι στο μυαλό μου. Θα τις κάνεις, λέω, θα τις κάνω, πάμε, δεν γαμιέται. Για αυτό το set μιλούσα, κάναμε ένα lax με το παιδί και είχε βάλει ένα έξτρα 20 κιλό να κάνει ο ίδιος, και μου λέει μπες, γιατί όχι, τα έχεις. Του λέω έχω κάνει τόσες ασκήσεις, ξέρω εγώ, δεν νομίζω. Τα έχεις, μου λέει. Λέω, αφού το λες και τα έχω, ας το πιστέψω κι εγώ. Το πίστεψα και τα είχα, και το contraction ήταν καλό και είχαμε παύση στη σύσπαση όπως έπρεπε και το bracing ήταν καλό, αλλά το πρωταρχικό σημείο που κέρδισα σε αυτό το set ήταν το μυαλό μου. If you believe it, you can achieve it. Σε οτιδήποτε κάνεις, είναι πολύ μεγάλη δύναμη του μυαλού. Έχω πει απίστευτη ποσότητα νερού σήμερα. Για τους κακοπροαίρετους όχι, δεν έχω μπει φάρμακο, δεν θα μπω ποτέ. Είμαι natural, θα παραμείνω natural. Αν κάποιοι, γιατί ακούω διάφορα ότι είναι αλματώδης η εξέλιξή μου, απλά είναι τικ σε όλα τα κουτάκια πλέον εδώ και το τελευταίο 8 μήνο που βλέπετε δραματική εξέλιξη στο φυσικ μου εν αντίθεση με το προηγούμενο διάστημα. Γιατί ακούω πολλά, όχι δεν έχω βάλει κάτι και δεν πρόκειται να βάλω, όλα είναι εδώ. Απλά περιόριζα τον εαυτό μου τόσα χρόνια. Το potential σου το καθορίζεις εσύ. 70,3. Το βάρος πέφτει και off plan meal. Πάμε για τις φωτογραφίες. Όπως είδατε το προηγούμενο βιντεάκι με το check-in, τις φωτογραφίες που τραβάω νηστικός για το coach για την αξιολόγηση της πρόοδου μας, σας το άφησα να παίζει έτσι όπως είναι, με τη μουσική στο background, που είναι το αγαπημένο μου βίντεο του Dorian Yates, motivational, και με πορώνει τέρμα για στην προπόνηση. Εδώ όπως βλέπετε τα quads ήταν
κατακομμένα. Στα πιτ με τον τραυματισμό μου, οπότε ήταν εφικτό το recomposition για ένα μικρό χρονικό διάστημα και θέλουμε να στεγνώσουμε λίγο ακόμα για να μπούμε στο push phase μας με τον coach. Αυτή την πόζα ρε φίλε, την Arnold, τα 3 τέταρτα δεν θα την πετύχω ποτέ, δηλαδή εντάξει, πού θα πάει, εξάσκηση, κάποτε θα βγει. Μου είναι η πιο δύσκολη πόζα, θα μπορούσα να πω. Τώρα για να επεξηγήσω λίγο για όσους δεν ξέρουν, το recomposition είναι η αλλαγή της σωματικής σύστασης που επιτυγχάνεται σε θεωρητικό πάλι επίπεδο στους αρχάριους και στους μεσαίου επίπεδου ασκουμένους πιο εύκολα, που έχουν μικρότερη προπονητική εμπειρία και υπόβαθρο από πίσω, δηλαδή να έχεις απώλεια λίπους και αύξηση μυκιάς μάζας ταυτόχρονα. Όσο προχωράς στο ταξίδι σου και πας πιο βαθιά, πρέπει να εξειδικεύεσαι και να χωρίζεις σε φάσεις σύμφωνα με τον περιοδισμό και τους μακροπρόθεσμους στόχους σου, τις διαδικασίες αυτές. Μας βγαίνει σε αυτό το σημείο λόγω του ότι ήμουν ένα μήνα εκτός και ήμουν ήδη σε πολύ χαμηλό ποσοστό λίπους, τραυματισμένος ένα μήνα, οπότε είχα χάσει ήδη μυϊκή μάζα, είχα βάλει ήδη λίπος, οπότε υπήρχε η συνθήκη να γίνει αυτό, υπήρχαν οι συνθήκες που ευνοούσαν να συμβούν παράλληλα αυτά που προείπα, αυτοί οι δύο στόχοι να επιτευχθούν ταυτόχρονα. Αλλά από ένα σημείο και μετά είναι σχεδόν ανέφικτο χωρίς τη χρήση αναβολικών ουσιών. Με enhanced bodybuilding σίγουρα γίνονται και τα δύο ταυτόχρονα πολύ πολύ εύκολα, χωρίς να θέλω να επικρίνω το enhanced, αλλά επιστημονικά αποδεδειγμένα γίνεται να πετύχεις και απώλεια λίπους και τρελές αυξήσεις μυϊκής μάζας παράλληλα. Είχα σχεδιάσει να αφήσω να παίζει έτσι με τη μουσική το ποζάρισμα χωρίς voiceover, αλλά ήθελα να δώσω λίγο context, έτσι να μην λέω πράγματα που το κοινό ενδεχομένως να μην μπορεί να καταλάβει, καθώς θα μας παρακολουθεί και κοινό που δεν είναι τόσο βαθιά χωμένο στα του bodybuilding και πετάω πολλές ορολογίες και πολλά πράγματα που ίσως να μην γίνονται κατανοητά. Οπότε όμως από εδώ και πιτά σας αφήνω να το δείτε το ποζάρισμα. Ήμουν πολύ καλά, θα έλεγα. Τώρα ξέρω ότι υπάρχει πάρα πολλή δουλειά μπροστά μας, είμαι πρόθυμος να τη ρίξω. Πρέπει να μπει κρέας στο frame μου και αν μπει κρέας θα τα πάμε καλά, πιστεύω, θέλω να πιστεύω, είμαι αισιόδοξος, γιατί υπάρχει το σχήμα, είναι εκεί, υπάρχει, θα έλεγα, κάποια στοιχειώδη συμμετρία, κάποιο flow. Δεν ήταν και δεν θα γίνει ποτέ το όπλο μου η μάζα και η στρογγυλάδα, το density, όλα αυτά. Υπάρχουν όμως οι αναλογίες, υπάρχει λεπτή μεσούλα, υπάρχει ένα αξιοπρεπές width, υπάρχουν χτισμένα πόδια με κόπο και μόχθο που παίζουν καταλυτικό ρόλο τα πόδια. Τώρα πρέπει να εστιάσουμε και στην πλάτη που πολλοί λένε ότι κερδίζει αγώνες. Βήμα-βήμα, embrace the process, και αυτός που αγαπάει το ταξίδι και δεν έχει ως αυτό σκοπό τον προορισμό, όπως έχω επισημάνει πολλάκις, θα φτάσει πολύ πιο μακριά από αυτόν που εστιάζει μόνο στον προορισμό ή ως επιτοπλίστων στον προορισμό και όχι τόσο στο ταξίδι. Αυτή είναι η ταπεινή μου άποψη. Μακρηγόρησα πάλι, αλλά οκ. Και κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όσους μείνατε μέχρι το τέλος και παρακολουθήσατε όλο.
Θα ήθελα να μου γράψετε feedback στα σχόλια, ιδέες για το μέλλον, για μελλοντικά βίντεο και ένα like, subscribe, εγγραφή στο κανάλι θα με βοηθούσαν για τη συνέχεια. Θα το εκτιμούσα πολύ και πάμε δυνατά παιδιά, φύγαμε.